Οι Αλκιονίδες Ηνωμένου Βασιλείου είναι πάντα στους Κύπριους ασθενείς που μεταβαίνουν για θεραπείες στο Ηνωμένο Βασίλειο. Και έχουμε κοντά μας την πρόεδρο του Σωματείου Αλκιονίδες Ηνωμένου Βασιλείου, την κυρία Μαρή Παρισινού Νίκολσμπι. Καλή σας μέρα, καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας. Καλημέρα σας και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι με μεγάλη χαρά που σας υποδεχόμαστε. Θέλουμε να μας πείτε σήμερα πού βρίσκεστε όσον αφορά το κομμάτι της προσφοράς. Έχετε αποκτήσει προσφάτως το δικό σας σπίτι, την δική σας φωλιά. Θέλουμε να μας πείτε τις δυνατότητες καταρχάς που έχετε. Ναι, είμαστε πολύ περήφανοι. Έχουμε δικό μας σπίτι με 6 διπλά υπνοδωμάτια με τα δικά τους μπάνια. Και αυτήν την εβδομάδα μόλις έφυγε ένα κοριτσάκι 10 χρονών που έκανε μεταμόσχευση από τον θείο της στο Great Ormond Street. Και ήταν μια υπέροχη οικογένεια που γίναμε φίλοι τώρα. Επίσης έχουμε έναν νεαρό, τον Χρήστο, 25 χρονών, που έκανε μεγάλη εγχείρηση καρδίας στο Royal Marsden Hospital. Και μόλις ήρθε ο μικρός Τηλιανός που είναι 5 χρονών και έχει 4 αδερφάκια. Παλιά γεννήθηκε με αναπνευστικά προβλήματα και έρχεται τώρα για εξετάσεις. Και τον επόμενο μήνα θα έχουμε ακόμα 3 οικογένειες. Το σπίτι αυτό είναι στο Λονδίνο? Είναι στο Golders Green Estate, κοντά στην Ορθόδοξη Εκκλησία του Golders Green. Κοντά στο... έχουμε εκεί ωραία καταστήματα. Είναι σε κεντρικό σημείο. Κεντρικό σημείο και πολύ κοντά. Και φιλοξενείτε ασθενείς που έρχονται από την Κύπρο, έτσι? Ναι. Και πού βρίσκεται τη χρηματοδότηση? Χρηματοδότηση, μάλιστα. Μου δίνετε την ευκαιρία, πολύ βασικό, μου δίνετε την ευκαιρία να ευχαριστήσω τους μεγάλους χορηγούς, οι οποίοι με καθήλωσαν στη θέση αυτή, διότι μεγαλώνουμε. Η εταιρεία Capital, το Ίδρυμα Λεβέντη, το Rio Stagis Charitable Foundation, οι Αλκιονίδες Κύπρου και ο κύριος Πόλης Πολυβίου, οι Αλκιονίδες Birmingham και Midlands και J.K. Pitalis και πολλοί άλλοι οι οποίοι προσφέρουν ο καθένας με το δικό του τρόπο. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Επίσης κάνουμε εκδηλώσεις. Έτσι, με τις εκδηλώσεις. Εσείς βασικά έχετε τόσα χρόνια αντικαταστήσει ή υποκαταστήσει το κράτος που θα έπρεπε να στήριζε ανέκαθεν τους ασθενείς. Δυστυχώς τώρα μπήκε στην εξουσία αυτό το κομμάτι που θέλει ακόμη πάρα πολύ δουλειά. Είμαι βέβαιος πως ως συναισθηματική, αν θέλετε, κατάσταση και ως άνθρωπος δεν είστε με τους ασθενείς, με τις οικογένειες. Και μετά που θα φύγουν, κρατάτε επαφή, έτσι. Θέλετε να μας περιγράψετε κάποια παραδείγματα τα οποία σας έχουν συγκλονίσει, σας έχουν επηρεάσει, ενδεχόμενα να σας έχουν καθορίσει και ως άνθρωπο? Βεβαίως. Πρέπει να πω ότι γινόμαστε πραγματικά οικογένεια με μερικούς από αυτούς τους ασθενείς. Αλλά πρώτα να ευχαριστήσω την κυβέρνηση. Πρέπει να ευχαριστήσουμε την κυβέρνηση και το Υπουργείο Υγείας, διότι πληρώνουν εκατομμύρια για να στείλουν αυτούς τους ασθενείς. Δυστυχώς το πρόγραμμα δεν ολοκληρώνεται. Απλώς πληρώνουν τα νοσοκομεία. Και εμείς φροντίζουμε να τους στέλνουμε ταξί. Ακόμα πληρώνουμε τα ταξί γιατί υπάρχουν καθυστερήσεις από τον νόμο που έχει περάσει και δικαιούνται οικονομική στήριξη οι ασθενείς και οι συνοδοί. Περιμένουν 6 μήνες μερικοί ασθενείς για να πάρουν αυτά τα επιδόματα. Οπότε πληρώνουμε μέχρι τα Χριστούγεννα τουλάχιστον τα ταξί που είναι πολύ ακριβά, 500 λίρες το μήνα. Εδώ τελευταίως είχαμε χάσει, όπως γνωρίζει πολλοί κόσμος, τον αγαπημένο μας Γιώργο Νικολάου από το χωριό Άγιος Γιώργιος της Λεμεσού. Αυτή η τραγική οικογένεια είχαν αμυλοείδωση και είχε πεθάνει η μητέρα και τα 3 από τα 4 παιδιά υπέφεραν από την ασθένεια αυτή που είναι πραγματικά πολύ σκληρή ασθένεια. Και είχαμε την αδερφή του Γιώργου, τον αδερφό του Γιώργου, μετά τον Γιώργο, ο οποίος πήρε το πρώτο μόσχευμα ύπατος, το οποίο δεν ήταν καλό. Και έτσι περίμενε τώρα τη δεύτερη μεταμόσχευση. Το σύστημα στην Αγγλία είχε κάπως αλλάξει με το κομπιούτερ. Τα κομπιούτερ αποφασίζουν ποιος θα πάρει το μόσχευμα. Όσον αφορά τη μοριοδότηση. Ναι. Και έμεινε στο King's Hospital, μένοντας ο πατέρας του μαζί στη φωλιά. Πολλά χρόνια στη φωλιά βοηθούσαν όλους ο Γιώργος με το να τους φέρνει Uber, να κανονίζει τις διαδικασίες.
Περίμενε 7 χρόνια, θα πρέπει να πω. 7 χρόνια περίμενε στο King's. Πήγαν πολλοί πρόεδροι και οι υπατιαρμοστές, έκαναν ό,τι μπορούσαν, υπουργοί. Δεν ξέρω γιατί. Ο Γιώργος δεν τα κατάφερε. Όταν ήταν έτοιμος να πάρει το μόσχευμα, δεν ήταν καθόλου καλά. Και μου είπε, είμαι έτοιμος για όλα. Ήταν τώρα πόσο χρονών, 38 περίπου. Πολύ μικρός. Πολύ μικρός. Και μόλις έχω πάει να δω την οικογένεια, τι να πεις. Και εσείς προσφέρετε στέγη και φροντίδα σε ανθρώπους που ενδεχομένως, παρά το γεγονός ότι η κυβέρνηση πληρώνει αυτές τις χιλιάδες τις πολλές για τα νοσοκομιακά έξοδα, ενδεχομένως αυτοί οι άνθρωποι να μην μπορούσαν να πάνε στο Λονδίνο, να μην μπορούσαν να πάνε στο Μπέρμιγχαμ ή σε μια άλλη πόλη, γιατί δεν θα είχαν την οικονομική άνεση για να νοικιάσουν ένα σπίτι που είναι πανάκριβα. Η ακρίβεια έχει χτυπήσει κόκκινο στη Βρετανία, πρέπει να παρατηρήσουμε. Δεν θα μπορούσαν να ζήσουν εκεί. Έτσι δεν είναι? Αν δεν ήσασταν εσείς. Δανείζονταν πολλές φορές, πουλούσαν τα σπίτια τους παλιά, διότι είμαι εκεί πολλά χρόνια, 26 χρόνια σε Σαλκιονίδη. Ήταν αδύνατο πολλές φορές, δεν ερχόντουσαν. Ναι, έχετε δίκιο. Τι να πω, είναι πολύ δύσκολο να μαζέψεις αυτά τα λεφτά. Είναι πανάκριβο το Λονδίνο, αλλά στο Μπέρμιγχαμ παλιά, και πολύ αγάπη από την Λιλιάνα και τη Χέλεν Βασιλείου στο Μπέρμιγχαμ, ο Σταύρος σε σένα, ήταν όλα πολύ πιο φθηνά στο Μπέρμιγχαμ. Έχει κατευθείαν πτήσεις. Μόλις έχω επισκεφθεί το Υπουργείο Υγείας και τους ανώτερους λειτουργούς που εργάζονται πάρα πολύ σκληρά, νομίζω χρειάζονται πολύ μεγαλύτερο προσωπικό για να αντιπεξέλθουν. Και θα ήθελα πολύ να ξαναστέλνουν στο Queen Elizabeth στο Birmingham, διότι είναι πολύ καλό νοσοκομείο και έχουμε 3 εκκλησίες με υπέροχους ανθρώπους έτοιμους να βοηθήσουν για όλες τις ανάγκες και μπορούμε να υποσχεθούμε ότι θα αγοράσουμε άλλη φωλιά στο Birmingham, αν η κυβέρνηση φροντίσει να τους στέλνει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί έτυχε να ζήσω αυτή τη μεγάλη αγκαλιά και την ευλογία του να βρίσκομαι στον Birmingham και πραγματικά όλοι οι Κύπροι που μένουν εκεί μας αγκάλιασαν και οι Αλκιονίδες, αλλά και οι εκκλησίες, όπως είπατε, που λειτουργούν εκεί, του Αποστόλου Ανδρέα, του Αποστόλου Λουκά. Όμως η ανταπόκριση από το κράτος ποια είναι? Πήγατε πρόσφατα στο Υπουργείο, είχατε επαφές με την αρμόδια υπηρεσία, έτσι, των επιδοτούμενων ασθενών. Ναι. Και τι λέχθηκε εκεί, αν μπορείτε να μας πείτε? Μιλώ σχεδόν καθημερινά με τις κοπέλες εκεί και μίλησα με ανώτερη λειτουργό, οι οποίοι με ενεθάρρυναν, διότι έχει περάσει ο νόμος για την οικονομική στήριξη. Και τώρα έμαθα ότι η τιμή στα αγγλικά νοσοκομεία θα είναι η ίδια. Κάνανε μια συμφωνία με την Ευρώπη. Αυτό κάνει μεγάλη διαφορά. Θα μειώσει τις τιμές, εννοείται. Ναι, θα έρχονται σαν ασθενείς του NHS. Ναι, αλλά η στήριξη από το κράτος σε εσάς, ποια είναι? Δυστυχώς δεν κατάφερα να πάρω χορηγία από την κυβέρνηση. Είστε ξένοι? Σας αντιμετωπίζουν ως ξένους, να το πω έτσι? Ναι, επειδή πάντα έπαιρνα υπέροχα γράμματα από την κυβέρνηση να με συγχαρούν για το έργο μου, αλλά δυστυχώς το έργο μας είναι εκτός της Κυπριακής Δημοκρατίας και δεν μπορούν να με βοηθήσουν. Ναι, αλλά φροντίζετε πολίτες που στέλνει η Κυπριακή Δημοκρατία για να λάβουν θεραπεία, επειδή η Κυπριακή Δημοκρατία δεν μπορεί να τους φροντίσει, έτσι, όσον αφορά την υγειονομική κατάσταση, τις υπηρεσίες υγείας δηλαδή. Και εσείς έρχεστε να αναλάβετε την κοινωνική διάσταση αυτού του προβλήματος που προκύπτει τα τελευταία 26 χρόνια και ίσως και περισσότερο, έτσι. Άρα αυτό δεν έπρεπε με κάποιον τρόπο, υποβάλλουμε το ερώτημα προς την πολιτεία, να αναγνωριστεί? Ναι. Ελπίζουμε, αλλά δεν προχωρούμε. Έχω 2 υπέροχες κυρίες, τη Μάρα Θανασίου και τη Σου Κιταλίδου, που βρίσκονται εκεί καθημερινά στη φωλιά. Κάνουν τον κήπο, μαγειρεύουν μουσακάρι. Δεν ξέρω, έχουμε και ένα βίντεο το οποίο πήραμε τη δική σας σελίδα και αφορά στην πρώτη μέρα μετακόμισης στην φωλιά. Βλέπω τον κύριο Τζο Κουμί εκεί. Ναι,
ο οποίος ήρθε από τον Μπέρμιγχαμ για ειδική αποστολή. Φοράει τη μοδιά των Αλκιονίδων και μαγειρεύει σούβλες για 20 εθελοντές που έφεραν από το εργοστάσιο. Στο Μπέρμιγχαμ έχει εργοστάσιο. Και ήρθαν τα παιδιά η ώρα 6 το πρωί και στα 2 σπίτια, διότι νοικιάζαμε σπίτι στο Finsbury Park για πολλά χρόνια και τώρα αγοράσαμε το σπίτι, οπότε ήρθαν πολύ πρωί, vans από το Birmingham και καθάρισαν τα σπίτια, καθάρισαν τα παράθυρα, κουβάλισαν τα πλυντήρια και όλες τις συσκευές. Και πραγματικά τόση αγάπη νιώσαμε μεταξύ μας όλοι και η Επιτροπή, οι νεαροί μου, ήταν Σαββατοκυριακό, ήρθαν οι νεαροί όλοι. Οι νεαροί μου, έχω 22 άτομα στην Επιτροπή, από τα οποία 5 συμμαθητές μου από τον Άγιον Ανδρέα και την Αγγλική Σχολή, την τάξη του 75, και οι άλλοι έχω 6 νεαρούς από 24 ετών ως 40 τώρα, και έχω πρόεδρο την Τατιάνα Αντεραβητησιάν από το Economist, αντιπρόεδρο την Ευγενία Παπαδοπούλου, πρόεδρο της Τράπεζας του Καναδά, τον Λέανδρο Σιδέρη, σπουδαίο λογιστή, και τη Μόνικα, η οποία είναι Μόνικα Γουστουμπελίδου στα Μίδια. Είναι μια επιτροπή που κρατάει τη σκητάλη για το μέλλον και βοηθούν όσο μπορούν με τις καριέρες τους, αλλά είναι εκεί... Είναι Κύπροι που εργάζονται στο εξωτερικό, ναι, στην Αγγλία, και προσφέρουν έτσι τις υπηρεσίες τους στον αγώνα που εσείς έχετε ταχθεί να υπηρετήσετε, έτσι. Και αναλαμβάνουν τις ευθύνες. Έχω 9 ταρέχτος, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για όλα, οτιδήποτε συμβεί, διότι οι ασθενείς είναι εκεί μόνοι τους. Εμείς, εγώ τους μιλώ καθημερινά, οργανώνουμε πώς θα πάνε, τους περιμένουν εκεί, τους φροντίζουμε, αλλά δεν είμαστε εκεί στη φωλιά. Νομίζω ότι το κράτος, δεν μπορώ να καταλάβω, τέλος πάντων, για να εξυπηρετηθούν κάποιοι, προτείνονται παρεκκλήσεις και εγκρίνονται από τα υπουργικά συμβούλια. Εδώ μιλάμε για Κύπριους που προσφέρουν σε Κύπριους εκτός συνόρων, γιατί η Κύπρος ή το κράτος ή δεν ξέρω τι δεν μπορεί να τους εξυπηρετήσει, δεν μπορεί να τους φροντίσει. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα δηλαδή. Απλά νομίζω ότι το κράτος βολεύτηκε εκεί πάλι. Βολεύτηκε. Πραγματικά μιλούμε για Κύπριους που τιμούν τη χώρα τους στο εξωτερικό. Έτυχε να γνωρίσω σχεδόν όλη την ομάδα των Αλκιονίδων πρόσφατα τον Μάιο, όταν ήμουν στο Ηνωμένο Βασίλειο, και πραγματικά είναι άνθρωποι οι οποίοι σου ανοίγουν την καρδιά τους και μόνο που θα τους δεις αντιλαμβάνεσαι γιατί ποιότητα ανθρώπων μιλάμε, έτσι. Δεν έχουμε λόγο να λέμε κουβέντες παραπάνω, λέμε ακριβώς αυτό που αισθανόμαστε και το εννοούμε. Και μιας και αναφερθήκατε σε εκδηλώσεις, κυρία Νίκολσπι, έρχεται μια εκδήλωση που έγινε θεσμός από τον Μπέρμιγχαμ. Τον Οκτώβρη πότε θα γίνει η εκδήλωση? Το Ζεύγος Κουμί είναι μεγάλοι φιλάνθρωποι και μας βοηθούν σε όλα. Και η Τούλα Κουμί, η οποία είναι μια από τις βασίλισσες της Κύπρου, όπως και η Τατιάνα στο φιλμ του Παναγιώτη, ναι, κάνει κάθε χρόνο μια βραδιά υπέροχη, το Paley's Night, και προσπαθώ να μην τη χάσω αυτή. Και φέτος θα έρθει και η σύζυγος του υπατουαρμοστή, η κυρία Βάσο Κούρου, που μας πρόσφερε και την οικία της για να κάνουμε χριστουγεννιάτικο πάρτι. Και είναι μια βραδιά που πέσει μου έδωσαν 15.000 λίρες, τις οποίες μέτρησα μέχρι τις πρωινές ώρες, αφού χορέψαμε, φάγαμε. Είναι υπέροχη βραδιά. Συνδυάζεται τη φιλανθρωπία με τη ψυχαγωγία. Ναι, βάζω 10 λίρα όταν χορεύουμε. Τηρούν τις παραδόσεις τα βράδια. Μέσω της παράδοσης, γιατί η προσφορά. Είναι σπουδαίοι πράγματι και μας φιλοξενούν και στα σπίτια τους. Και να ευχαριστήσω και εσένα, Σταύρο, προσωπικά και τον Πειρασμό Productions που υπόσχεστε να μας βοηθάτε με το ζήτημα, μιας και αναφερθήκατε στο ζεύγος του Τζο και της κυρίας Τούλας Κουμί, θα πρέπει να πούμε ότι είναι Κύπροι που τιμούν και την κοινότητά τους, έτσι, τον κατεχόμενο Κορμακίτη. Καρπασία, ναι. Έτσι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε ο Θεός να σας δίνει δύναμη και κουράγιο. Γιατί το έργο σας πραγματικά είναι θεάρεστο. Ναι. Και ας ελπίσουμε να κάνουν δεύτερες σκέψεις, το κράτος, η κυβέρνηση, το Υπουργείο Υγείας, γιατί είναι πολιτική απόφαση, και να βρουν τον τρόπο, άμα θέλουν θα τον βρουν, για να στηρίξουν αυτή την προσπάθεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, πάμε να αλλάξουμε θέμα, Σταύρο μου. Ακριβώς, πάμε να γνωρίσουμε το κέντρο